Τώρα στο βήμα θα σας μιλήσει ο πρόεδρος της μαθητικής κοινότητας, Σπύρος Σπυρομήλιος. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην αποφοίτηση της τάξης του 2021. Αγαπητοί συμμαθητές, αγαπητές συμμαθήτριες, συγχαρητήρια. Καταφέραμε να κλείσουμε το πρώτο μεγάλο κεφάλαιο της ζωής μας σε μία από τις πιο δύσκολες στιγμές της ιστορίας της χώρας μας. Καταφέραμε να θέσουμε στόχους και να κάνουμε όνειρα, όταν γύρω μας ζούσαμε και ακούγαμε στιγμές απόγνωσης και κρίσης. Κρίσεις οικονομικές, πολιτικές, μεταναστευτικές, αλλά και υγειονομικές δεν κατάφεραν να μας περιορίσουν με τις άχαρες και πεσημιστικές παροπίδες τους. Αλλά αντιθέτως, κατάφεραν να μας πεισμώσουν και να μας βοηθήσουν να εστιάσουμε σε αυτά που έχουν πραγματική σημασία. Την ψυχική και τη σωματική υγεία, την αυτοβελτίωση, την ακαδημαϊκή πρόοδο και την αγάπη που τρέφουμε για τα κοντινά μας άτομα. Τις περασμένες 2 χρονιές, όλοι και όλοι μας δείξαμε αυτοκυριαρχία και αυτοσυγκράτηση. Καταλάβαμε τη σημασία των λέξεων κοινωνική ευθύνη καλύτερα από κάθε προηγούμενη γενιά. Κατανοήσαμε πόσο μικρή σημασίας είναι πολλά από τα προβλήματα της καθημερινότητάς μας και πώς μπορούμε εμείς, ως μια ενιαία κοινότητα, να συνεισφέρουμε στην κοινωνία μας, βοηθώντας πάντα τους συνανθρώπους που έχουν τη μεγαλύτερη ανάγκη. Είμαι προσωπικά περήφανος για το σύνολο των κοινωνικών δράσεων της μαθητικής μας κοινότητας τα περασμένα 6 χρόνια. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους και όλες για την εμπιστοσύνη που μου δείξατε ως πρόεδρος της κοινότητας στο γυμνάσιο αλλά και στο λύκειο. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω όλο το 15μελές συμβούλιο της χρονιάς μας για τη συνεργασία τους. Ήταν τιμή μου να είμαι εκπρόσωπός σας και εκπρόσωπος αυτής της κοινότητας στο ταξίδι μας με τίτλο «Σχολικά χρόνια». Στο ταξίδι μας αυτό όμως δεν ήμασταν μόνοι μας. Υπήρχαν άνθρωποι που στάθηκαν δίπλα μας, στα εύκολα αλλά και στα δύσκολα. Άτομα που χάρηκαν με τις επιτυχίες μας και μας παρηγόρησαν στις αποτυχίες μας. Άτομα με τα οποία μπορεί να είχαμε διαφωνήσει στο παρελθόν ή ακόμα και να είχαμε συγκρουστεί. Οι άνθρωποι αυτοί είναι σήμερα εδώ. Καταρχάς, οι δάσκαλοι και οι καθηγητές μας, που μας έδωσαν τις βάσεις να κυνηγήσουμε τα όνειρά μας. Σας ευχαριστούμε για τη συνεχή σας υποστήριξη και την καθοδήγησή σας. Ήταν χαρά, αλλά και προνόμιο, να μοιραστούμε μαζί σας μερικές από τις μεγαλύτερες ακαδημαϊκές νίκες, αλλά και ήττες της σχολικής μας ζωής. Σας ευχαριστούμε που ακούσατε τις ανησυχίες μας και τους προβληματισμούς μας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τη διεύθυνση σχολείου για την οργάνωση της ακαδημαϊκής μας πορείας και της σχολικής μας ζωής. Το διοικητικό προσωπικό του σχολείου που διευκόλυνε την καθημερινότητά μας όλα αυτά τα χρόνια. Τέλος, οφείλουμε όλοι σήμερα να κοιτάξουμε το κοινό αυτής της τελετής και να εντοπίσουμε τους ανθρώπους που στάθηκαν δίπλα μας περισσότερο από κάθε άλλο. Τους γονείς μας και την οικογένειά μας. Οφείλουμε να σας πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ένα ευχαριστώ για όλη σας την υποστήριξη και την υπομονή σας στο ταξίδι μας. Χωρίς εσάς, τίποτα δεν θα ήταν εφικτό. Όλοι εμείς μαζί συναποτελούμε αυτό που ξέρουμε ως Σχολή Μωραΐτη. Η χρονιά του 2021 είναι μια χρονιά ενωμένη. Οι φιλίες που έχουμε αναπτύξει θα μας συνοδεύουν για την υπόλοιπη μας ζωή. Δεμένοι όπως πάντα, θα προχωρήσουμε μαζί στο επόμενο κεφάλαιο της ζωής, με σημείο αναφοράς πάντα το αγαπημένο μας σχολείο. Πρέπει ως γενιά να θυμόμαστε πως αυτά που μας ενώνουν είναι πολλά περισσότερα από αυτά που μας χωρίζουν. Πρέπει να στεκόμαστε ανεξάρτητοι ως άτομα, αλλά και ως ενεργά μέλη μιας ομάδας. Και πάνω απ' όλα, πρέπει να στεκόμαστε δίπλα στον συνάνθρωπό μας που χρειάζεται και να το βοηθάμε με όποιον τρόπο μπορούμε. Θα κλείσω τη σημερινή ομιλία με μία από τις αγαπημένες μου φράσεις του Μαχάτμα Γκάντι. Τα 7 πράγματα που δεν πρέπει να έχεις. Πλούτο χωρίς μόχθο. Γνώση χωρίς χαρακτήρα.
πολιτική χωρίς αρχές, απόλαυση χωρίς συναίσθημα, εμπόριο χωρίς ήθος, επιστήμη χωρίς ανθρωπιά και αγάπη χωρίς θυσία. Με αυτά τα λόγια, λοιπόν, σας αποχαιρετώ από αυτό το βήμα για μία τελευταία φορά. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ.